Μάθημα 1. Άρωμα καφέ. Η μυρωδιά σε αυτό το καφέ είναι πραγματικά υπέροχη. Λατρεύω το άρωμα το πρωί, είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξεκινήσει η μέρα. Με κάνει να νιώθω πολύ σε γρήγορση και έτοιμος. Προτιμάς μαύρο καφέ ή μεγάλα? Προτιμώ μαύρο καφέ με λίγη ζάχαρη. Μου αρέσει πολύ σαφρός το καφέ μου. Αυτό το καφέ ψήνει τα δικά του φασόλια κάθε μέρα. Μπορείτε να γευτείτε την ποιότητα σε κάθε γουλιά. Απολαμβάνω την ήσυχη ατμόσφαιρα αυτού του μέρους. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να διαβάσετε ένα βιβλίο. Σήμερα διαβάζω για την αρχαία ρωμαϊκή μηχανική. Ακούγεται σαν ένα πολύ δύσκολο θέμα για μελέτη. Είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον και πολύ διασκεδαστικό. Προτιμώ να διαβάζω σύγχρονα μυθιστορήματα μυστηρίου. Ο καθένας έχει το δικό του μοναδικό γούστο στα βιβλία. Να παραγγείλουμε ένα μικρό κομμάτι κέικ. Ένα κέικ λεμονιού θα τέριαζε υπέροχα με τον καφέ. Θα πάω στον πάγκο και θα παραγγείλω. Θα κρατήσω τις θέσεις μας σε αυτό το τραπέζι. Μάθημα 2. Ανοιξιάτικος κήπος. Ο καιρός γίνεται πολύ ζεστός και ηλιόλουστος. Δραστηριότητες για κάθε εποχή της Άνοιξης. Μου αρέσει να ασχολούμαι με την κυπουρική και να παρακολουθώ. Το να βλέπεις τα λουλούδια να ανθίζουν είναι μεγάλη χαρά. Φυτεύω κόκκινα τριαντάφυλλα και κίτρινες τουλίπες. Θα φαίνονται πολύ όμορφα το καλοκαίρι. Έχετε λαχανόκηπο φέτος? Καλλιεργώ πράσινο μαρούλι και μεγάλες ντομάτες. Τα σπιτικά τρόφιμα έχουν πολύ καλύτερη γεύση από τα τρόφιμα του εμπορίου. Απαιτεί επίσης πολύ σκληρή δουλειά. Απολαμβάνω τη σωματική προσπάθεια του σκάψιμου του χώματος. Είναι ένας καλός τρόπος για να παραμένετε δραστήριοι. Η φύση μας προσφέρει πλέον πολλά όμορφα χρώματα. Θα σε βοηθήσω να μετακινήσεις αυτές τις βαριές γλάστρες. Σας ευχαριστώ που είστε πολύ καλός γείτονας. Πρέπει να μοιραστούμε τη σοδιά μας στο φθινόπωρο. Θα φτιάξω μια σαλάτα με τις ντομάτες σου. Θα φτιάξω μια πίτα με τα μούρα μου. Τα πουλιά κελαηδούν πολύ δυνατά σήμερα, Τζον. Είναι χαρούμενοι που τελείωσε ο χειμώνας. Μάθημα 3. Ίση πίστοση. Αυτό το άρθρο ασχολείται με την ιστορία του γραφείου. Από γυναίκες με υψηλές ικανότητες και κατάφορα κακοπληρωμένες που διευθύνουν την παράσταση, ενώ άλλες παίρνουν την υπόθεση και τα χρήματα της πιστωτικής απέτησης όχι. Αυτό ήταν ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στο παρελθόν. Εξακολουθεί να αποτελεί πρόβλημα σε ορισμένες εταιρείες σήμερα. Κάθε εργαζόμενος αξίζει δίκαιη αμοιβή για την προσπάθειά του. Το ταλέντο θα πρέπει να είναι ο μόνος λόγος για την επιτυχία. Πρέπει να αγωνιστούμε για την ισότητα σε κάθε επαγγελματικό τομέα. Οι γυναίκες είναι συχνά ηγέτιδες στον σύγχρονο κόσμο. Η ηγεσία πρέπει να βασίζεται στην ικανότητα και τα αποτελέσματα. Θέλω να εργαστώ για μια δίκαιη εταιρεία. Θα πρέπει να ερευνήσετε τις πολιτικές τους πριν υποβάλλετε αίτηση. Θα ρωτήσω για το χάσμα αμοιβών κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων. Αυτή είναι μια πολύ γενναία και απαραίτητη ερώτηση. Η αλλαγή συμβαίνει όταν οι άνθρωποι λένε την αλήθεια τους δυνατά.
Πρέπει να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στο χώρο εργασίας. Θέλω να γίνω μάνατζερ μια μέρα. Έχεις την τέλεια προσωπικότητα για αυτόν τον ρόλο. Θα δουλέψω σκληρά για να αποδείξω την αξία μου. Η επιτυχία ανήκει σε όσους ενεργούν με ακεραιότητα. Μάθημα 4. Κνισμός από ταξίδια. Έχω μείνει σε αυτή την πόλη πάρα πολύ καιρό. Έχετε σκεφτεί ποτέ να σχεδιάσετε ένα ταξίδι κάπου? Ναι, λαχταρώ πολύ να ταξιδέψω που να πάω. Πού θέλεις να πας για διακοπές? Θέλω να δω τις παλιές πόλεις της Ιταλίας. Η Ρώμη και η Βενετία είναι πολύ όμορφες και ιστορικές. Θέλω να φάω αληθινά ζυμαρικά και πίτσα. Η ιστορία των κτηρίων είναι επίσης πολύ ενδιαφέρουσα. Θα μπορούσαμε να πάμε μαζί στις καλοκαιρινές διακοπές. Πρέπει να κάνουμε κάποιες οικονομίες για τα εισιτήρια. Θα ξεκινήσω ένα ταξιδιωτικό ταμείο στην τράπεζά μου. Τα ταξίδια μας διδάσκουν πολλά για άλλους πολιτισμούς. Είναι ο καλύτερος τρόπος για να διευρύνουμε το μυαλό μας. Να ταξιδεύουμε με τρένο ή με αεροπλάνο. Ένα ταξίδι με τρένο σε όλη την Ευρώπη είναι πολύ ρομαντικό. Μπορούμε να δούμε τα βουνά και τα καταπράσινα λιβάδια. Θα ψάξω για ένα φθηνό ξενοδοχείο απόψε. Βεβαιωθείτε ότι βρίσκεται κοντά στο κέντρο της πόλης. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος που ξεκινάω αυτή την περιπέτεια. Θα πρέπει να αγοράσουμε έναν ταξιδιωτικό οδηγό για το ταξίδι. Μάθημα 5. Στρώσεις ποταμών. Τα τείχη αυτού του φαραγγιού είναι πολύ ψηλά. Μέσα από πολλά στρώματα βράχου, ο ποταμός έχει ανοίξει το δρόμο του μέσα από στρώματα ψαμίτιας βεστόλιθου και έχει σχηματίσει σχήματα. Το νερό είναι πολύ ισχυρό για πάνω από 1 εκατομμύριο χρόνια. Η φύση είναι ο μεγαλύτερος αρχιτέκτονας στον κόσμο. Μπορείτε να δείτε τα διαφορετικά χρώματα των βράχων. Τα κόκκινα και πορτοκαλί στρώματα είναι πολύ φωτεινά. Είναι σαν ένα ιστορικό βιβλίο φτιαγμένο από πέτρα. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί κοντά στην άκρη. Το μονοπάτι είναι πολύ στενό και αρκετά ολισθηρό. Ακούω τον ήχο του ορμητικού νερού. Είναι ένας πολύ χαλαρωτικός ήχος για το μυαλό. Θέλω να αγγίξω το κρύο νερό του ποταμού. Προσέξτε να μην πέσετε στο ρέμα. Θα μείνω κοντά στους μεγάλους βράχους. Θα έπρεπε να φωτογραφίσουμε αυτό το θέαμα. Ο ήλιος λάμπει κατευθείαν στο φαράγγι. Αυτό είναι το πιο όμορφο μέρος που ξέρω. Νιώθω πολύ μικρός σε σύγκριση με αυτούς τους γκρεμούς. Μας υπενθυμίζει να σεβόμαστε τον φυσικό κόσμο. Μάθημα 6. Δυνατή ελπίδα. Αυτή η πόλη έχει μια πολύ μακρά και θλιβερή ιστορία. Αυτό που πολιορκείται εδώ και 18 χρόνια και εξακολουθεί να ζει με τη ζωντάνια, τη δύναμη, την ελπίδα και την αποφασιστικότητα. Οι άνθρωποι εδώ δεν έχασαν ποτέ το δυνατό τους πνεύμα. Ξαναέχτισαν τα σπίτια τους με τα ίδια τους τα χέρια. Είναι σύμβολο ανθρώπινης επιβίωσης και δύναμης. Πρέπει να διδαχθούμε από το θάρρος και την ηρεμία τους. Τώρα οι δρόμοι γέμισαν ξανά ζωή. Τα παιδιά παίζουν στα καταπράσινα δημόσια πάρκα. Είναι ένα σκηνικό πολύ διαφορετικό από το παρελθόν.
Η ελευθερία είναι ένα πολύτιμο δώρο για όλους. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε το κόστος του πολέμου. Η εκπαίδευση μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη μελλοντικών συγκρούσεων στη ζωή. Θέλω να μοιραστώ αυτή την ιστορία με τον κόσμο. Θα έπρεπε να γράψεις ένα άρθρο για την εφημερίδα. Θα πάρω συνέντευξη από τους ηλικιωμένους στην πόλη. Οι ιστορίες τους είναι πολύτιμες για τα παιδιά μας. Πρέπει να διατηρήσουμε τη μνήμη αυτού του τόπου. Η ελπίδα είναι ένα φως που δεν σβήνει ποτέ. Με εμπνέει η ζωντάνη αυτής της πόλης. Μάθημα 7. Μείνετε σε καλό δρόμο. Έχουμε πολλές δουλειές να ολοκληρώσουμε αυτόν τον μήνα. Ναι, ο καθορισμός ενός ρεαλιστικού χρονοδιαγράμματος θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο για τυχόν προτάσεις. Πρέπει πρώτα να ολοκληρώσουμε τη πιο δύσκολη εργασία. Αυτό θα μας δώσει περισσότερο χρόνο για λεπτομέρειες. Θα αναθέσω την εργασία στην καλύτερη ομάδα μας. Πρέπει να συναντιόμαστε κάθε Δευτέρα για να ελέγχουμε την πρόοδο. Η επικοινωνία θα αποτρέψει τυχόν μεγάλα λάθη αργότερα. Έχουμε επαρκή προϋπολογισμό για αυτό το έργο. Έχω ζητήσει περισσότερα χρήματα από το διευθυντή. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τα έξοδά μας. Η ποιότητα είναι πιο σημαντική από την υψηλή ταχύτητα. Συμφωνώ ότι πρέπει να κάνουμε τα πράγματα σωστά. Μπορείτε να ετοιμάσετε την τελική αναφορά μέχρι την Παρασκευή. Θα δουλέψω μέχρι αργά για να ολοκληρώσω το έγγραφο. Μην εργάζεστε πολύ σκληρά και μείνετε υγιείς. Θα κάνω ένα σύντομο διάλειμμα για μεσημεριανό γεύμα. Η ισορροπία είναι απαραίτητη για μια μακρά καριέρα. Είμαι βέβαιος ότι αυτή τη φορά θα τα καταφέρουμε. Η ομάδα μας είναι πολύ έξυπνη και πολύ ικανή. Μάθημα 8. Τμήμα κατοικίδιων ζώων. Αυτό το κατάστημα είναι πολύ μεγαλύτερο από όσο νόμιζα. Και προϊόντα για το δέρμα θα υπάρχουν επίσης σε αυτή την ενότητα, υπάρχει ακόμη και μια ενότητα για τα κατοικίδιά σας. Πρέπει να αγοράσω ένα βιολογικό σαμπουάν για μένα. Χρειάζομαι μια καινούρια βούρτσα για τη μαύρη γάτα μου. Έχουν επίσης πολλές διαφορετικές μάρκες για σκύλους. Στη γάτα μου αρέσουν μόνο οι μαλακές ξύλινες βούρτσες. Κοιτάξτε αυτά τα πολύχρωμα παιχνίδια για τα πουλιά. Οι άνθρωποι αγαπούν τα κατοικίδιά τους σαν τα δικά τους παιδιά. Είναι μια πολύ μεγάλη αγορά για την εταιρεία. Θα αγοράσω μερικές υγιεινές λιχουδιές για τη γάτα μου. Βεβαιωθείτε ότι δεν έχουν καθόλου ζάχαρη. Τώρα κάνει πολύ αυστηρή δίαιτα. Θα πάω να ψάξω για τη λοσιόν για το δέρμα. Προτιμώ τα προϊόντα που είναι εντελώς φυσικά. Τα φυσικά προϊόντα είναι καλύτερα για το ευαίσθητο δέρμα σας. Θα σε συναντήσω αργότερα στο διάδρομο με τα κατοικίδια. Θέλω να δω τα μικρά ενιδρία. Τα χρυσόψαρα είναι πολύ εύκολα στη φροντίδα. Προτιμώ ένα κατοικίδιο που μπορεί να μου μιλήσει. Μάθημα 9. Ξένο επιδόρπιο. Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα φαγητά σε διαφορετικές χώρες. Το πιο αξέχαστο επιδόρπιο που έφαγες σε καφέ στο εξωτερικό. Έφαγα ένα ζεστό κέικ σοκολάτα στο Παρίσι. Ήταν πολύ γλυκό και πολύ πλούσιο. Τζον, Ήταν το καλύτερο πράγμα που έχω δοκιμάσει ποτέ.
Έφαγα ένα γλυκό με μέλι σε μια μικρή πόλη. Τα τουρκικά αρτοσκευάσματα φημίζονται για τη γλυκιά τους γεύση. Το έφαγα κοιτάζοντας το ηλιοβασίλεμα. Το φαγητό έχει καλύτερη γεύση όταν η θέα είναι ωραία. Θέλω να μάθω πώς να το ψήνω. Μπορείτε να βρείτε τη συνταγή στο διαδίκτυο. Πρέπει πρώτα να αγοράσω μερικά ειδικά μπαχαρικά. Θα έπρεπε να κάνουμε ένα πάρτι με επιδόρπια στη δουλειά. Είναι μια πολύ ωραία και νόστιμη ιδέα. Θα φέρω τη μαύρη σοκολάτα από το Βέλγιο. Θα φέρω το γλυκό τσάι από την Ιαπωνία. Όλοι θα μείνουν πολύ ευχαριστημένοι με το φαγητό. Το να μοιράζεσαι φαγητό είναι ένας τρόπος να μοιράζεσαι πολιτισμό. Φέρνει τους ανθρώπους κοντά με έναν ωραίο τρόπο. Μάθημα 10. Τραγουδήστε μαζί. Ψάχνω για ένα νέο τραγούδι για να παίξω στο ηχείο μου. Ποιο είναι ένα τραγούδι που σε κάνει πάντα να θέλεις να το τραγουδήσεις δυνατά? Πάντα μου αρέσει να τραγουδάω κλασικά ροκ τραγούδια από τη δεκαετία του 80. Αυτά τα τραγούδια είναι πολύ δημοφιλή σε πάρτι και γιορτές. Έχουν δυνατό ρυθμό και μια πολύ πιασάρικη μελωδία. Προτιμώ τη σύγχρονη pop μουσική με γρήγορο ρυθμό. Πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν να τραγουδούν μαζί με διάσημα soundtrack ταινιών. Αυτό ισχύει επειδή οι στίχοι είναι εύκολο να τους θυμάσαι. Τραγουδά στο ντούσι στο αυτοκίνητο. Συνήθως τραγουδάω πολύ δυνατά ενώ οδηγώ το αυτοκίνητό μου. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μειώσετε το άγχος μετά από μια κουραστική μέρα. Η μουσική έχει μια ιδιαίτερη δύναμη να αλλάζει τη διάθεσή μας. Κάποια τραγούδια με κάνουν να νιώθω πολύ χαρούμενος και γεμάτος ενέργεια. Άλλα τραγούδια είναι αργά και με κάνουν να νιώθω αρκετά γαλήνια. Θέλω να βρω ένα τραγούδι που όλοι γνωρίζουν και αγαπούν. Θα πρέπει να διαλέξουμε ένα τραγούδι που είναι αυτή τη στιγμή στις τάσεις των shorts. Αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα για το απόγευμα μας στο πάρκο. Ας ψάξουμε για μια λίστα αναπαραγωγής με κορυφαίες επιτυχίες. Θα πατήσω το κουμπί αναπαραγωγής τώρα αμέσως. Μάθημα 11. Υγιεινή συνταγή. Το μεσημεριανό σου γεύμα μυρίζει πολύ νόστιμο και πολύ φρέσκο σήμερα. Χαίρομαι που μοιράζομαι τη συνταγή μαζί μου, φυσικά είναι ένα συνδυασμός κολοκυθιού. Βλέπω ότι έβαλες και μερικές κίτρινες πιπεριές και κρεμμύδια. Είναι ένα πολύ απλό πιάτο που είναι επίσης πολύ θρεπτικό. Χρησιμοποιείτε κάποιο συγκεκριμένο είδος λαδιού για το μαγείρεμα. Προτιμώ να χρησιμοποιώ έξτρα παρθένο ελαιόλαδο για καλύτερη γεύση. Θέλω να μάθω πώς να μαγειρεύω περισσότερα λαχανικά στο σπίτι. Θα πρέπει να ξεκινήσετε με εύκολες συνταγές όπως αυτή. Είναι απαραίτητο να ξεφλουδίσω το κολοκύθι πριν το μαγειρέψω. Όχι, είναι καλύτερο να κρατάς το δέρμα για τις βιταμίνες. Θα αγοράσω μερικά φρέσκα λαχανικά στην αγορά αύριο. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε λίγο σκόρδο για πιο έντονη γεύση. Το σκόρδο είναι πολύ υγιεινό για την καρδιά και το αίμα. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διάφορα βότανα στην κουζίνα μου. Χρησιμοποιείτε φρέσκο βασιλικό ή αποξηραμένο βασιλικό για αυτό. Ο φρέσκος βασιλικός δίνει στο γεύμα ένα πολύ έντονο άρωμα. Νιώθω πολύ πεινασμένος μόνο που σε βλέπω να μαγειρεύεις. Θα σας δώσω τώρα μια μικρή μερίδα για να δοκιμάσετε.
Αυτό είναι το καλύτερο πιάτο με λαχανικά που έχω φάει ποτέ. Μάθημα 12. Περίπτερο αεροδρομίου. Πρέπει να βιαστούμε γιατί η πτήση μας αναχωρεί σε 2 ώρες. Εκτυπώσατε τις κάρτες επιβίβασης? Μπορούμε να κάνουμε self-check-in στο κιόσκι. Αυτό είναι πολύ πιο γρήγορο από το να περιμένεις στη μεγάλη ουρά. Χρειάζεται μόνο να σαρώσουμε τα διαβατήριά μας στο μηχάνημα. Ελπίζω οι θέσεις μας να είναι η μία δίπλα στην άλλη στο αεροπλάνο. Μπορούμε να επιλέξουμε τις θέσεις μας στην οθόνη αφής. Προτιμώ τη θέση δίπλα στο παράθυρο για να βλέπω τα άσπρα σύννεφα. Προτιμώ τη θέση στο διάδρομο για να μετακινούμε εύκολα. Πρέπει να πληρώσουμε τώρα για τις βαριές βαλίτσες μας. Το εισιτήριό μας περιλαμβάνει μία τσάντα για κάθε άτομο. Το μηχάνημα εκτυπώνει τώρα τις ετικέτες λευκού χαρτιού. Πρέπει να τα στερεώσουμε στις λαβές των τσαντών μας. Τώρα μπορούμε να πάμε στο πάγκο παράδοσης τσαντών εκεί. Η ουρά ασφαλείας φαίνεται πολύ μεγάλη σήμερα το πρωί. Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα για να έχουμε αρκετό χρόνο για καφέ. Πάντα νιώθω νευρικός πριν από μια μεγάλη πτήση. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας γιατί είμαστε στην ώρα μας. Θα ελέγξω τον αριθμό της πύλης στη μεγάλη οθόνη. Η πύλη μας είναι ο αριθμός 12 στη βόρεια πτέρυγα. Μάθημα 13. Αρχαίοι πολεμιστές. Αυτός ο πίνακας απεικονίζει μια πολύ σημαντική στιγμή στην τοπική ιστορία. Δείχνει μια μεγάλη πολεμική ομάδα 1500 γενναίους στο πολεμικό μονοπάτι ενάντια στους παραδοσιακούς εχθρούς τους. Οι λεπτομέρειες στις παραδοσιακές τους ενδυμασίες είναι πολύ εντυπωσιακή. Αυτοί οι πολεμιστές ήταν γνωστοί για το μεγάλο θάρρος και την ικανότητά τους. Η σύγκρουση ήταν ένα κοινό μέρος της ζωής στον αρχαίο κόσμο. Πολέμησαν για να προστατεύσουν τη γη τους και τις οικογένειές τους. Η ιστορία συχνά γράφεται από τους νικητές αυτών των μαχών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Αυτή η έκθεση προσελκύει καθημερινά πολλούς φοιτητές και ιστορικούς. Θεωρώ τις αρχαίες στρατηγικές πολέμου πολύ συναρπαστικές. Χρησιμοποίησαν το φυσικό τοπίο για να κρυφτούν από τον εχθρό. Η επικοινωνία ήταν επίσης ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της επιτυχίας τους. Πιστεύετε ότι οι σύγχρονοι άνθρωποι μπορούν να μάθουν από αυτή την ιστορία? Μπορούμε να μάθουμε για τη σημασία της ειρήνης και της διπλωματίας. Πολλοί από αυτούς τους πολιτισμούς είναι ακόμα ζωντανοί και ακμαίοι σήμερα. Διατηρούν τις παραδόσεις τους μέσα από ιστορίες και τέχνη. Θα γράψω μια νέα περιγραφή για αυτή την οθόνη. Βεβαιωθείτε ότι έχετε συμπεριλάβει την ημερομηνία της συνθήκης ειρήνης. Υπογράφηκε το έτος 850. Μάθημα 14. Τα σωστά εργαλεία. Πρέπει να επισκευάσω αυτή την παλιά καρέκλα από την κουζίνα μου. Μπορώ να σε βοηθήσω να βρεις τα κατάλληλα εργαλεία, φυσικά για ποια συγκεκριμένα εργαλεία πρόκειται. Τι συγκεκριμένα εργαλεία ψάχνετε σήμερα, κύριε? Νομίζω ότι χρειάζομαι λίγη δυνατή ξυλόκολλα και ένα σφυρί. Έχουμε διάφορα είδη κόλλας στον τρίτο διάδρομο. Είναι το ξύλο στην καρέκλα πολύ σκληρό ή μαλακό? Είναι κατασκευασμένο από μασίβδρι, επομένως είναι πολύ βαρύ. Θα χρειαστείτε επίσης μερικά μικρά καρφιά για επιπλέον αντοχή.
Θέλω η επισκευή να είναι αόρατη και πολύ καθαρή. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ένα σφιγκτήρα για να συγκρατήσετε το ξύλο. Πόσο χρόνο χρειάζεται για να στεγνώσει εντελώς η κόλλα? Χρειάζονται περίπου 24 ώρες για μια πλήρη συγκόλληση. Θα αγοράσω επίσης λίγο γυαλόχαρτο για να λιάνω τις άκρες. Διαθέτουμε μια ποικιλία γυαλόχαρτων, από χοντρό έως λεπτό. Δεν έχω μεγάλη εμπειρία σε χειρονακτικές εργασίες. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε μια νέα και χρήσιμη δεξιότητα. Ελπίζω να μην κάνω την καρέκλα χειρότερη από πριν. Απλά κάντε υπομονή και ακολουθήστε τις οδηγίες στη συσκευασία. Σας ευχαριστώ για τις επαγγελματικές σας συμβουλές σήμερα. Μάθημα 15. Παραμένοντας ενεργοί. Πάντα φαίνεται να έχεις τόση ενέργεια το πρωί. Προσπαθώ να παραμένω ενεργός. Εσύ. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να το βρεις. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να βρεις χρόνο για γυμναστήριο. Ξυπνάω νωρίς για να πάω για τρέξιμο κάθε μέρα. Προτιμώ να κοιμάμαι 1 ώρα παραπάνω πριν ξεκινήσω τη δουλειά. Ακόμα και ένα σύντομος περίπατος μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε πιο ξύπνοι. Κάθομαι στο γραφείο μου 8 ώρες κάθε μέρα. Θα πρέπει να σηκώνεστε και να κάνετε διατάσεις κάθε 60 λεπτά. Η πλάτη μου συχνά νιώθει πολύ άκαμπτη μετά από ένα μακρύ απόγευμα. Η άσκηση μπορεί να βοηθήσει στην ενδυνάμωση των μειών του κορμού σας. Παίζετε κάποιο ομαδικό άθλημα τα Σαββατοκύριακα? Παίζω τένις με μια παρέα φίλων από την περιοχή. Έπαιζα ποδόσφαιρο όταν ήμουν νεότερος. Θα πρέπει να γίνετε μέλος μιας λέσχης για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Ανησυχώ ότι είμαι πολύ αργός για αθλήματα τώρα. Ποτέ δεν είναι αργά για να αρχίσεις να κινείς το σώμα σου. Θα προσπαθήσω να πάω μια βόλτα απόψε. Ο καιρός είναι ιδανικός για μια βόλτα στο πάρκο. Θα προσκαλέσω το γείτονά μου να με συνοδεύσει. Μάθημα 16. Συνέντευξη ανθρώπινου δυναμικού. Φαίνεσαι πολύ επαγγελματίας και έχεις μεγάλη αυτοπεποίθηση σήμερα, Άννα. Νιώθω λίγο αγχωμένος, για αυτή τη μεγάλη ευκαιρία. Εξαιρετικά. Ξέρετε ποιος θα διεξάγει τη συνέντευξη? Ναι, με ενημέρωσαν ότι θα είναι το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. Ναι, με ενημέρωσαν ότι θα είναι ο Διευθυντής Ανθρώπινου Δυναμικού και ο Διευθυντής. Θα πρέπει να προετοιμάσετε μερικές ερωτήσεις σχετικά με την εταιρική κουλτούρα. Έχω ψάξει για τα τελευταία τους έργα στο διαδίκτυο. Θυμηθείτε να μιλάτε καθαρά και να διατηρείτε καλή οπτική επαφή. Θα προσπαθήσω να παραμείνω ψύχρεμος και να απαντήσω με ειλικρίνεια. Ψάχνουν κάποιον με τις συγκεκριμένες δεξιότητές σας. Ελπίζω να εκτιμήσουν την εμπειρία μου στη διαχείριση έργων. Είστε ο καταλληλότερος υποψήφιος για αυτή τη θέση. Τι πρέπει να πω αν με ρωτήσουν για το μισθό μου? Δώστε τους ένα εύρος τιμών με βάση τους προηγούμενους ρόλους σας. Θέλω να τους δείξω ότι έχω πολύ κίνητρο. Η θετική σας στάση θα είναι πολύ εμφανή σε αυτούς. Η συνέντευξη θα ξεκινήσει σε ακριβώς 10 λεπτά. Πάρε μια βαθιά ανάσα και πίστεψε στον εαυτό σου. Είμαι έτοιμος να πάω στο γραφείο τώρα. Θα περιμένω εδώ για να ακούσω τα καλά νέα. Μάθημα 17.
Επισκέπτες ξενοδοχείου. Είδα μια πολύ ωραία πισίνα στην οροφή. Πρόσβαση μόνο στους επισκέπτες του ξενοδοχείου που είναι κατανοητό, μπορώ να φέρω το δικό μου. Μπορώ να φέρω τις δικές μου πετσέτες στην περιοχή της πισίνας. Παρέχουμε καθαρές πετσέτες για όλους τους επισκέπτες μας στην είσοδο. Είναι το γυμναστήριο ανοιχτό 24 ώρες την ημέρα? Ναι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το γυμναστήριο όποτε θέλετε. Θέλω να χρησιμοποιήσω το διάδρομο γυμναστικής πριν το πρωινό μου. Η θέα από το γυμναστήριο είναι πολύ όμορφη κατά την ανατολή του ηλίου. Χρειάζομαι ειδικό κλειδί για να μπω στην περιοχή. Χρειάζεται μόνο να χρησιμοποιήσετε την καρτακλειδί του δωματίου σας. Υπάρχει κάποιος εκπαιδευτής διαθέσιμος για να βοηθήσει με τα μηχανήματα? Ένας εκπαιδευτής είναι παρόν από τις 8 το πρωί έως το μεσημέρι. Προτιμώ να γυμνάζομαι μόνος μου σε έναν ήσυχο χώρο. Το γυμναστήριο είναι συνήθως άδειο αργά το βράδυ. Θα πάω εκεί μετά την επαγγελματική μου συνάντηση απόψε. Παρακαλούμε φροντίστε να φοράτε κατάλληλα αθλητικά παπούτσια. Έφερα μαζί μου τα αγαπημένα μου αθλητικά παπούτσια για αυτό το ταξίδι. Διαθέτουμε επίσης σάουνα για να χαλαρώσετε. Ακούγεται σαν ο τέλειος τρόπος για να τελειώσω τη μέρα μου. Μάθημα 18. Άνετες καμπίνες. Θέλω να περάσω λίγο χρόνο στο άγριο δάσος. Τα καταλύματα εκεί στο πάρκο προσφέρουν άνετες καμπίνες προς ενοικίαση. Είναι οι καμπίνες εξοπλισμένες με μικρή κουζίνα. Ναι, έχουν κουζίνα και ένα μεγάλο ψυγείο. Μπορούμε να μαγειρέψουμε μόνοι μας και να εξοικονομήσουμε κάποια χρήματα. Υπάρχει επίσης τζάκι για τις κρύες νύχτες. Αυτό ακούγεται πολύ χαλαρωτικό και πολύ ρομαντικό επίσης. Θα πρέπει να κάνουμε κράτηση για την καμπίνα τουλάχιστον ένα μήνα νωρίτερα. Το πάρκο είναι πολύ δημοφιλές κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Υπάρχει κάποια λίμνη κοντά για κολύμπι και ψάρεμα. Υπάρχει μια κρυστάλλινη λίμνη σε κοντινή απόσταση με τα πόδια. Θέλω να κάνω πεζοπορία στα ορεινά μονοπάτια. Πρέπει να φέρουμε έναν χάρτη και ένα κιτ πρώτων βοηθειών. Υπάρχουν άγρια ζώα στην περιοχή του δάσους. Μπορεί να δούμε μερικά ελάφια και πολλά πολύχρωμα πουλιά. Θα πάρω μαζί μου τα κιάλια μου για να τα δω καλύτερα. Θα φέρω την κιθάρα μου να παίξουμε δίπλα στη φωτιά. Αυτή θα είναι μια πολύ διασκεδαστική δραστηριότητα για όλους. Θα ελέγξω τώρα τη διαθεσιμότητα στον ιστότοπο. Μάθημα 19. Πινακοθήκη. Σήμερα εγκαινιάζεται μια νέα έκθεση τέχνης. Να το ελέγξουμε σίγουρα. Γιατί όχι, ξέρετε αν έχουν ένα. Γνωρίζετε αν έχουν συλλογή μοντέρνας τέχνης? Η πινακίδα λέει ότι παρουσιάζουν τοπικές φωτογραφίες. Μου αρέσει να βλέπω φωτογραφίες από αστικά τοπία. Η είσοδος για τους μαθητές είναι δωρεάν τις Τετάρτες. Αυτό είναι υπέροχο γιατί σήμερα είναι Τετάρτη. Ας μπούμε μέσα και ας δούμε το δημιουργικό έργο. Ο φωτισμός σε αυτή τη γαλερί είναι πολύ επαγγελματικός. Μου αρέσουν οι μεγάλες ασπρόμαυρες φωτογραφίες στον τοίχο. Αποτυπώνουν πολύ καλά την ατμόσφαιρα των δρόμων. Αναγνωρίζετε τον καλλιτέχνη που τράβηξε αυτές τις φωτογραφίες?
Πιστεύω ότι είναι μια διάσημη δημοσιογράφος σε αυτή την πόλη. Το έργο της είναι πολύ δυνατό και συναισθηματικά φορτισμένο. Θα ήθελα να αγοράσω μια ψηλή εκτύπωση για το γραφείο μου. Θα πρέπει να ρωτήσετε τον διευθυντή για τις τιμές. Θα πάω στο γραφείο στο πίσω μέρος του δωματίου. Θα μείνω εδώ και θα κοιτάξω το τμήμα με τα πορτρέτα. Θεωρώ την τέχνη πολύ εμπνευστική για το δικό μου έργο. Μάθημα 20. Σνακ από τον κινηματογράφο. Έχω ετοιμάσει το σαλόνι για την κινηματογραφική μας προβολή. Τέλεια! Είναι πάντα ωραίο να τρώμε μερικά σνακ ενώ παρακολουθούμε μια ταινία. Αγόρασα μερικά αλμυρά popcorn και σοκολάτες. Έχουμε αρκετά αναψυκτικά για όλους τους φίλους μας. Έχω μερικά μπουκάλια κρύα ginger ale στο ψυγείο. Θα πρέπει επίσης να έχουμε κάποιες υγιεινές επιλογές όπως φρούτα. Θα κόψω μερικά μήλα και πορτοκάλια σε μικρά κομμάτια. Ποια ταινία θα δούμε απόψε? Οι περισσότεροι ψήφισαν υπέρ της νέας ταινίας επιστημονικής φαντασίας. Άκουσα ότι τα ειδικά εφέ είναι πολύ καταπληκτικά. Προτιμώ ταινίες που έχουν μια πολύ δυνατή ιστορία. Αυτή η ταινία είναι γνωστή για τα βαθιά και περίπλοκα θέματά της. Ελπίζω όλοι να φτάσουν στην ώρα τους για την έναρξη. Θα στείλω μια υπενθύμηση στην ομαδική μας συνομιλία τώρα. Η ταινία έχει διάρκεια 2 ώρες και 30 λεπτά. Θα χρειαστούμε ένα σύντομο διάλειμμα στη μέση. Θα στήσω τον προβολέα και την οθόνη. Το ηχοσύστημα σε αυτό το δωμάτιο είναι πολύ καλό. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω την παράσταση όποτε και εσύ. Μάθημα 21. Τρόποι ταξιδιού. Η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που κινούμαστε σε όλο τον κόσμο. Συγγενείς και φίλοι, υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους μπορούν οι άνθρωποι να ταξιδέψουν. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν την ταχύτητα ενός σύγχρονου τζετ. Άλλοι απολαμβάνουν τον αργό ρυθμό ενός παραδοσιακού πλοίου. Τα τρένα είναι πολύ δημοφιλή για ταξίδια μεταξύ μεγάλων πόλεων. Είναι επίσης πολύ καλύτερα για το περιβάλλον. Σε ορισμένες χώρες οι άνθρωποι εξακολουθούν να ταξιδεύουν με άλογο. Αυτός είναι ένας πολύ παραδοσιακός και φυσικός τρόπος μετακίνησης. Τα ποδήλατα γίνονται η κύρια επιλογή στις πολυσύχναστες πόλεις. Βοηθούν στη μείωση της έντονης κυκλοφορίας και της ρύπανσης. Έχετε ταξιδέψει ποτέ σε άλλη χώρα με πλοίο? Κάποτε πήρα ένα πλοίο για ένα μικρό νησί στην Ελλάδα. Η θέα του γαλάζιου ωκεανού ήταν πολύ όμορφη. Ένιωσα λίγο άρρωστος λόγω των μεγάλων κυμάτων. Τα αεροπορικά ταξίδια είναι τα πιο βολικά για μεγάλες αποστάσεις. Αλλά μπορεί να είναι πολύ ακριβό κατά τη διάρκεια των διακοπών. Θα πρέπει να επιλέξουμε τον πιο βιώσιμο τρόπο ταξιδιού. Το περπάτημα είναι ο καλύτερος τρόπος για να εξερευνήσετε μια νέα πόλη. Μπορείτε να δείτε πολλές κρυφές λεπτομέρειες στους δρόμους. Μάθημα 22. Καλύτερες προσφορές. Οι τιμές των πτήσεων αλλάζουν κάθε λεπτό. Μερικές φορές, αλλά όχι πάντα, θα πρέπει να ελέγχετε και τα δύο για τις καλύτερες προσφορές. Μήπως πρέπει πρώτα να δούμε τις αεροπορικές εταιρείες χαμηλού κόστους? Είναι συχνά φθηνότερα, αλλά έχουν πολλές επιπλέον χρεώσεις. Πρέπει επίσης να ελέγξουμε το κόστος των αποσκευών μας.
Μερικές φορές οι κύριες αεροπορικές εταιρείες έχουν καλύτερες συνολικές τιμές. Βρήκα μια πολύ φθηνή πτήση για την επόμενη Τρίτη. Η πτήση είναι απευθείας ή έχει ενδιάμεση στάση. Έχει μια 3ωρη στάση σε διαφορετική πόλη. Αυτό θα κάνει την ημέρα του ταξιδιού μας πολύ μεγάλη. Αλλά θα εξοικονομήσουμε $200 ο καθένας. Νομίζω ότι αξίζει τον επιπλέον χρόνο. Θα πρέπει να κλείσουμε τα εισιτήρια τώρα. Περιμένετε, πρέπει πρώτα να ελέγξουμε τις τιμές των ξενοδοχείων. Θα ανοίξω μια άλλη καρτέλα στο πρόγραμμα περιήγησης. Τα ξενοδοχεία σε αυτήν την πόλη είναι αρκετά ακριβά. Ίσως μπορούμε να βρούμε ένα φθηνότερο δωμάτιο στα προάστια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το τρένο για να πάμε στο κέντρο. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα. Μάθημα 23. Διαδικασία ασφαλείας. Έχουμε ραντεβού με το διευθυντή σήμερα. Προβλήματα. Είναι σημαντικό να συνεργαστείτε με τη διαδικασία ασφαλείας. Θα δείξω την ταυτότητά μου στον υπάλληλο. Πρέπει επίσης να περάσουμε τις τσάντες μας από το σαρωτί. Πρέπει να βγάλω τη μεταλλική ζώνη και το ρολόι μου. Ναι, οτιδήποτε μεταλλικό θα ενεργοποιήσει τον δυνατό συναγερμό. Αυτό το κτίριο έχει πολύ αυστηρούς κανόνες ασφαλείας. Είναι απαραίτητο να προστατεύσουμε τους ανθρώπους που βρίσκονται μέσα. Καταλαβαίνω και σέβομαι την ομάδα ασφαλείας. Ο φύλακας ελέγχει τα ονόματά μας στη λίστα. Μας δόθηκε άδεια να μπούμε στο κύριο ασανσέρ. Η συνάντησή μας είναι στον 45ο όροφο. Ελπίζω ο σκηνοθέτης να είναι έτοιμος για την παρουσίασή μας. Έχουμε ετοιμάσει όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Νιώθω λίγο νευρικός για το μεγάλο έργο. Πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση γιατί είσαι ειδικός. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια υποστήριξης, Άννα. Μαζί φτιάχνουμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Ας μπούμε στο γραφείο με ένα χαμόγελο. Μάθημα 24. Αντίκτυπος στο λιανικό εμπόριο. Πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν τις χαμηλές τιμές στα μεγάλα καταστήματα. Αντίστοιχη προσέγγιση επιχορηγήσεων, οπότε αυτό που δεν αρέσει στη Walmart είναι ότι το κύριο παράπονό της είναι η επιχείρησή τους. Η επιχείρησή τους συχνά βλάπτει τα μικρά τοπικά καταστήματα. Αυτή είναι μια πολύ συνηθισμένη κριτική για τις μεγάλες αλυσίδες. Προσφέρουν πολλές θέσεις εργασίας στην τοπική κοινότητα. Αλλά αυτές οι θέσεις εργασίας συχνά πληρώνουν πολύ χαμηλό μισθό. Τα μεγάλα καταστήματα προσφέρουν επίσης μια τεράστια ποικιλία προϊόντων. Είναι πολύ βολικό να τα βρίσκεις όλα σε ένα μέρος. Ο ανταγωνισμός είναι φυσικό μέρος μιας ελεύθερης αγοράς. Αλλά ο ανταγωνισμός πρέπει να είναι δίκαιος για όλους. Ψωνίζεται από μεγάλα καταστήματα λιανικής ή από τοπικά καταστήματα. Προσπαθώ να στηρίζω τις μικρές επιχειρήσεις όποτε μπορώ. Μερικές φορές η διαφορά τιμής είναι πολύ μεγάλη για να αγνοηθεί. Εκτιμώ την ποιότητα και την προσωπική εξυπηρέτηση. Η κυβέρνηση θα πρέπει να βοηθήσει στην προστασία των μικρών καταστημάτων. Αυτό είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο πολιτικό θέμα σήμερα. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να εξισορροπήσουμε την οικονομία. Η τεχνολογία αλλάζει επίσης τον τρόπο που ψωνίζουμε πλέον. Οι ηλεκτρονικές αγορές αποτελούν μια νέα πρόκληση για όλους.
Μάθημα 25. Δημιουργικό σπίτι. Θέλω να ξεκινήσω ένα νέο χόμπι αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ δημιουργικές δραστηριότητες στο σπίτι? Έχω σκεφτεί να ζωγραφίσω ή ίσως να παίξω μουσική. Η ζωγραφική είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εκφράσεις τα συναισθήματά σου. Δεν είμαι πολύ καλός στο να ζωγραφίζω ρεαλιστικά πράγματα. Μπορείτε να δοκιμάσετε αφηρημένη τέχνη με έντονα χρώματα. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό και λιγότερο άγχος. Χρειάζεστε μόνο λίγο καμβά και ακριλικά χρώματα. Πού μπορώ να αγοράσω τα καλύτερα είδη τέχνης? Υπάρχει ένα μικρό κατάστημα κοντά στη βιβλιοθήκη της πόλης. Θέλω επίσης να δοκιμάσω να μαγειρεύω σύνθετα γεύματα. Η μαγειρική είναι μια άλλη εξαιρετική μορφή δημιουργικής έκφρασης. Θα προσπαθήσω να φτιάξω ένα παραδοσιακό γαλλικό πιάτο. Θα έπρεπε να με προσκαλέσεις να δοκιμάσω τη δημιουργία σου. Θα χαρώ να διοργανώσω ένα δείπνο. Το να φτιάχνεις πράγματα με τα χέρια σου είναι πολύ ικανοποιητικό. Είναι καλύτερο από το να βλέπεις τηλεόραση όλη νύχτα. Συμφωνώ ότι το να είσαι δραστήριος είναι πιο ικανοποιητικό. Θα πάω στο εργαστήριο με τα έργα τέχνης μετά τη δουλειά. Μάθημα 26. Επιλέγοντας δώρα. Θέλω να αγοράσω ένα ωραίο φόρεμα για την αδερφή μου. Μπορείτε φυσικά να με βοηθήσετε να διαλέξω κάτι που ψάχνετε. Ψάχνω κάτι κομψό αλλά και απλό. Προτιμά τα έντονα ή τα σκούρα χρώματα? Συνήθως φοράει μπλε ή σκούρο πράσινο ρούχα. Αυτό το μεταξωτό φόρεμα έχει μια πολύ όμορφη απόχρωση του μπλε. Νομίζω ότι το μέγεθος μπορεί να είναι πολύ μικρό για εκείνη. Θα πρέπει να ελέγξουμε τον πίνακα μεγεθών στον τοίχο. Θα πάρω το μεσαίο μέγεθος για να είμαι ασφαλής. Θα πρέπει επίσης να δείτε αυτά τα ασημένια κολιέ. Ένα κολιέ θα ήταν μια πολύ ωραία προσθήκη. Είναι ένα πολύ κλασικό και διαχρονικό δώρο. Υπάρχει κάποια έκπτωση για νέους πελάτες σήμερα? Μπορείτε να λάβετε έκπτωση 10% στην πρώτη σας αγορά. Αυτή είναι μια πολύ καλή προσφορά για αυτή τη μάρκα. Θα σε βοηθήσω να βρεις ένα ωραίο κουτί δώρου. Η παρουσίαση είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος ενός δώρου. Θα προσθέσω μια κορδέλα και μια μικρή κάρτα. Έχεις πολύ καλό μάτι για τη μόδα, Άννα. Μάθημα 27. Απόψεις για το σχολείο. Η φοιτητική εφημερίδα δημοσίευσε σήμερα ένα νέο κύριο άρθρο. Απόψεις για το σχολείο και τον κόσμο, μερικές φορές αυτά τα άρθρα αντιτίθενται στον τρόπο που λειτουργεί το σχολείο. Είναι σημαντικό οι μαθητές να έχουν φωνή. Η ελευθερία του λόγου είναι ζωτικό μέρος της εκπαίδευσής μας. Σε ορισμένους εκπαιδευτικούς δεν αρέσουν τα επικριτικά άρθρα. Θα πρέπει να δέχονται με χαρά τα ειλικρινή σχόλια από τους μαθητές. Η εφημερίδα καλύπτει τόσο τοπικά όσο και παγκόσμια νέα. Μας βοηθά να παραμένουμε ενημερωμένοι για σημαντικά ζητήματα. Θέλετε να γράψετε ένα άρθρο για αυτούς? Θέλω να γράψω για τις περιβαλλοντικές πολιτικές. Αυτό είναι ένα πολύ επίκαιρο και σημαντικό θέμα. Θα πάρω συνέντευξη από τον επικεφαλής της Πανεπιστημιούπολης. Θα πρέπει επίσης να μιλήσετε με τους ηγέτες των φοιτητών.
Θέλω να παρουσιάσω μια πολύ ισορροπημένη οπτική γωνία. Η δημοσιογραφία απαιτεί πολύ σκληρή δουλειά και αλήθεια. Είναι μεγάλη ευθύνη να ενημερώνουμε το κοινό. Θα σε βοηθήσω να επεξεργαστείς το πρώτο προσχέδιο. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και το χρόνο σας. Πιστεύω ότι το άρθρο σας θα κάνει τη διαφορά. Μάθημα 28. Αφήστε το να βγει έξω. Αυτοί οι χορευτές έχουν τόσο πολύ πάθος και ενέργεια. Πρέπει να τα εκφράσουν, είναι καλό που έχουμε τέτοιους ανθρώπους. Η τέχνη είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να απελευθερώσεις έντονα συναισθήματα. Κάνει την πόλη να φαίνεται πιο ζωντανή και ζωντανή. Οι άνθρωποι πρέπει να είναι ελεύθεροι να εκφράζονται ανοιχτά. Μακάρι να είχα το θάρρος να χορέψω δημόσια. Μπορείτε να ξεκινήσετε χορεύοντας στο σπίτι σας. Χορεύω όταν είμαι μόνος στο δωμάτιό μου. Είναι ένας υγιής τρόπος για να διαχειριστείτε το άγχος σας. Όλοι χρειάζονται μια δημιουργική διέξοδο στη ζωή τους. Κάποιοι άνθρωποι γράφουν ποίηση ή παίζουν κιθάρα. Αυτοί οι χορευτές είναι πολύ ταλαντούχοι και πολύ γενναίοι. Μοιράζονται το δώρο τους με όλη την πόλη. Ένα μικρό πλήθος αρχίζει να σχηματίζεται γύρω τους. Θα τους δώσω κάποια χρήματα για την απόδοσή τους. Αυτή είναι μια πολύ ευγενική και υποστηρικτική χειρονομία. Οι καλλιτέχνες εργάζονται πολύ σκληρά για να βελτιώσουν τις δεξιότητές τους. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε περισσότερη δημιουργικότητα στα σχολεία μας. Συμφωνώ ότι η τέχνη είναι απαραίτητη για την ανθρωπότητα. Μάθημα 29. Ανθρώπινη συμπόνια. Πρέπει να νοιαζόμαστε για τους ανθρώπους σε κάθε μέρος του κόσμου. Κάτι που διευρύνει τη συμπόνια μας ώστε να συμπεριλάβει όλους εκείνους τους Αργεντινούς γονείς που το έχουν κάνει. Όλους εκείνους τους γονείς που έχασαν τα παιδιά τους σε συγκρούσεις. Η ταλαιπωρία είναι η ίδια ανεξάρτητα από την εθνικότητά μας. Πρέπει να ακούσουμε τις ιστορίες αυτών των οικογενειών. Η ενσυναίσθηση μας βοηθά να κατανοήσουμε το βαθύ τους πόνο. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που ζουν τόσο μακριά? Μπορούμε να κάνουμε δωρεές σε φιλανθρωπικά ιδρύματα που παρέχουν ιατρική βοήθεια. Μπορούμε επίσης να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κάθε μικρή πράξη συμβάλλει σε έναν καλύτερο κόσμο. Η δικαιοσύνη είναι παγκόσμια ευθύνη όλων μας. Πρέπει να μιλήσουμε για όσους δεν έχουν φωνή. Η συμπόνια είναι η γέφυρα που μας ενώνει όλους. Νιώθω μια πολύ ισχυρή σύνδεση με αυτόν τον σκοπό. Θα οργανώσουμε μια εκδήλωση συγκέντρωσης χρημάτων στο Πανεπιστήμιο. Αυτός είναι ένας πολύ πρακτικός τρόπος για να παρέχετε υποστήριξη. Θα επικοινωνήσω τώρα με τις τοπικές φοιτητικές οργανώσεις. Μπορούμε να συνεργαστούμε για να έχουμε πραγματικό αντίκτυπο. Η ανθρωπότητα είναι μια μεγάλη οικογένεια από πολλές απόψεις. Μάθημα 30. Υγιεινό παντοπολείο. Ψάχνω για συγκεκριμένα υλικά για το βραδινό μας. Υπάρχει τμήμα για προϊόντα χωρίς γλουτένη. Ναι, είναι κοντά στο τμήμα υγιεινής διατροφής στα δεξιά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο επειδή θέλω να αποφύγω το αλεύρι του. Πολλοί άνθρωποι επιλέγουν επιλογές χωρίς γλουτένη για καλύτερη υγεία στις μέρες μας. Έχω παρατηρήσει ότι η ποικιλία αυτών των προϊόντων αυξάνεται ραγδαία.
Το κατάστημα διαθέτει πλέον ζυμαρικά χωρίς γλουτένη, ακόμη και φρέσκο ψωμί. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε βιολογικά φρούτα και πράσινα λαχανικά. Βρίσκονται στον πρώτο διάδρομο, κοντά στην είσοδο. Πιστεύεις ότι πρέπει να αγοράσουμε κάποιο ειδικό σνακ? Ας βρούμε μερικά ριζογκοφρέτες ή ίσως μερικούς ξηρούς καρπούς. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές για ένα ελαφρύ και υγιεινό απόγευμα. Πρέπει να ελέγξουμε τις ετικέτες για τυχόν κρυμμένη ζάχαρη ή αλάτι. Η ανάγνωση των ετικετών είναι μια πολύ καλή συνήθεια που πρέπει να αναπτύξετε. Μας βοηθά να κατανοήσουμε ακριβώς τι τρώμε κάθε μέρα. Χαίρομαι που αυτό το κατάστημα οργανώνει τόσο καλά τα υγιεινά τρόφιμα. Κάνει την εμπειρία αγορών πολύ πιο γρήγορη και πιο ευχάριστη. Έχουμε τα πάντα στη λίστα τώρα εκτός από το νερό. Τα μπουκάλια νερού βρίσκονται στον τελευταίο διάδρομο. Θα πάω να πάρω ένα μεγάλο πακέτο για την εβδομάδα.